είναι αυτό που ακούσατε πρώτα απ' όλα για το 9ο Διεθνές Φεστιβάλ Τίνο. Είπαμε ότι εγώ είμαι από την Τίνο, αλλά είναι ο σύζυγός μου από τον Εραϊδοχώρο. Ξέρετε, μετά τον Περτούλη, μετά την Ελλάδα, από εκεί. Όταν γνωριστήκαμε και παντρευτήκαμε στην Τίνο, αποκτήσαμε τα παιδιά μας, είναι συνάδελφος γυμναστής. Μείναμε 10 χρόνια εκεί και μετά ήρθαμε εδώ όταν ο γιος μας ήταν τρίτη δημοτικού και η κόρη μας νηπιαγωγείου και έχουμε εδώ από το 2003. Εργάστηκα λοιπόν ως φιλόλογος στην Τίνο 15 χρόνια και εδώ στο 6ο γυμνάσιο, στην Αγία Μονή, εργάστηκα τα υπόλοιπα 20. Στην Αγία Μονή έμεινα όλα τα χρόνια, γι' αυτό και να πω και πάρα πολύ το 6ο γυμνάσιο. Και τι είναι αυτό που λέει για το 9ο Διεθνές Λογοτεχνικό Φεστιβάλ Τίνου. Στην Τίνο γίνονται 10 χρόνια τώρα το καλοκαίρι λογοτεχνικές εκδηλώσεις. Το φεστιβάλ αυτό είναι διεθνές γιατί συμμετέχουν συγγραφείς κάθε χρόνο από όλο τον κόσμο. Από Ευρώπη, Ασία και Αμερική. Διαφορετική κάθε χρονιά. Συμμετείχα λοιπόν πρόπερση προσκεκλημένη από τον διευθυντή του φεστιβάλ, τον διοργανωτή του φεστιβάλ, και αυτό για μένα ήταν μια κορυφαία στιγμή, γιατί να βρεθείς ως λογοτέχνης μεταξύ λογοτεχνών από όλη τη γη, ήταν γύρω στους 15 ή 17 λογοτέχνες κάθε χρονιά, είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό και ιδιαίτερα σημαντικό είναι να γίνεται και στην πατρίδα σου, στον τόπο που γεννήθηκες και μεγάλωσες. Ξέρετε, η πατρίδα είναι για μένα ένα κομμάτι της καρδιάς. Πατρίδα για μένα είναι και τα Τρίκαλα, γιατί ζω πάρα πολλά χρόνια εδώ. Νιώθω τυχερή που είμαι πολύ καλά εδώ, πολύ καλά. Έχω δικούς μου ανθρώπους, καταπληκτικές φίλες, 20 χρόνια που έχουν κάνει μια παρέα τρομερή. Και την οικογένειά μου, ανθρώπους που αγαπώ, αλλά αγαπώ και πάρα πολύ την πόλη. Μου αρέσει πάρα πολύ η πόλη, μου τέλειξε. Είναι τόσο μικρή όσο μου αρέσει και τόσο μεγάλη όσο μου αρέσει. Και έχει και ποτάμι. Έχει νερό. Έχω ακούσει όμως, επιτρέπετε κύριε Μινάρδο, ότι η σχέση σας με την πόλη σε κάποια, ας το πω συνέντευξη, σε κάποια συζήτηση, σε λίγο το χρόνο είπατε ότι είναι καρμική. Α, μπράβο! Κύριε, σας βρίσκω ενημερωμένο πολύ. Γιατί το λέω ότι είναι καρμική. Μπράβο, το είπα. Το καταλάβατε και εμείς και τα παιδιά. Να το καταλάβατε και εσείς και τα παιδιά. Μολονότι στο κάρμα δεν πολύ πιστεύω. Δεν πιστεύω δηλαδή σε όλα αυτά τα, ξέρετε, περί τύχης και τα λοιπά. Είμαι λίγο της αντίληψης ότι υπάρχει μια πρόνοια θεϊκή. Θέλετε, εγώ τη λέω θεϊκή, αλλά αυτό δεν είναι υποχρεωτικό για κανέναν. Πίστευε, είναι προσωπική μου υπόθεση. Συμβαντική θέλετε, όπως θέλετε, αλλά δεν πιστεύω στο μοιραίο. Έτσι, πιστεύω πολύ στην επιλογή του ανθρώπου. Όμως, η σχέση μου με τα Τρίκαλα, αν πίστευα στο κάρμα, θα έλεγα ότι είναι καρμική, για τον εξής λόγο. Πρώτο ήρθα στα Τρίκαλα ως καθηγήτρια, όταν δούλευα στο Εκκλησιαστικό Γυμνάσιο Λύκειο Τίνου, εκεί πρωτοδιορίστηκα, ήμουν πάρα πολύ νέα. Μπορεί να ήμουν 24 χρόνια. Και συνόδευα μαθητές στην πενταήμερη του στη Θεσσαλονίκη. Δεν είχα έρθει ποτέ ξανά στα Τρίκαλα και κατεβήκαμε από τη Θεσσαλονίκη να επισκεφτούμε τα Τρίκαλα με τα παιδιά και πήγαμε στο Φρούριο. Επάνω. Μου άρεσε τόσο πολύ το Φρούριο. Τόσο πολύ το Φρούριο. Που κάνοντας πλάκα στα παιδιά, το λεωφορείο έφυγε. Εγώ ήμουν εκεί, ξέρετε, στη γεφυρούλα και τα λοιπά. Και έβγαζα τις φωτογραφίες μου τα λοιπά. Επειδή μου αρέσει να πειράζω τα παιδιά πάντοτε, έρχονται οι μαθητές και μου λένε: Κυρία, το λεωφορείο φεύγει. Και τους λέω: στο καλό να πάτε, εγώ θα μείνω εδώ. Ποιος θα μου το έλεγε? Βεβαίως καλακούρζε, με πήρε. Άντε καλή κυρία, πάμε να φύγουμε. Ω, φύγετε, μ' αρέσει, εγώ θα μείνω εδώ. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, φύγαμε μέσα με τα παιδιά, αλλά και αυτό λέω ότι ήταν καρμική. Ποιος θα μπορούσε να μου πει ότι σε αυτή την πόλη, με την οποία εγώ δεν είχα καμία σχέση, καμία συνάφεια και πρώτη φορά την έβλεπα, σε αυτή την πόλη θα ακουμπούσα τη ζωή μου και την ψυχή μου ήδη τώρα 25 έχουμε, είμαι εδώ από το 3, 22 χρόνια. Θα μεγάλωνε εδώ τα παιδιά μου. Τα παιδιά μου δεν τελείωσαν το σχολείο. Θα έκλεινα την καριέρα μου εδώ και θα συνδεόμουν τόσο πολύ και πρακτικά και εξ αρχιστίας. Τα παιδιά μου είναι και καλά να
εξαιρετική, συνεπέστατη, επιμελέστατη και εγκάρδια ανταποκρινόταν σε όλες τις δράσεις του σχολείου. Τα παιδιά μου ήταν τυχερά. Έχω να το λέω γιατί πολλές φορές παιδιά απαξιώνουν το δημόσιο σχολείο και στο Λύκειο όταν πάμε αντικαθιστούμε το σχολείο με το φροντιστήριο. Πήγαμε να πάμε το φροντιστήριο και τα έπαιρνε μόνο με το φροντιστήριο. Αλλά το λένε και τα παιδιά στην ηλικία που είναι τώρα, το λέμε και εμείς τους γονείς, γιατί ήμασταν πολύ κοντά τους. Πολύ κοντά και στην ψυχή τους, θέλω να πιστεύω. Όχι μόνο στις ανάγκες τους. Τα παιδιά το λένε ότι ήταν πολύ τυχερά γιατί έτυχαν σε εξαιρετικούς δασκάλους και καθηγητές στο δημόσιο σχολείο. Στάθηκαν πάρα πολύ τυχερά, θυμούνται το σχολείο τους και τους καθηγητές τους με πάρα πολύ αγάπη και πιστεύουν και εκείνα και εμείς ότι πολύ μεγάλο μέρος της σχολικής επιτυχίας και στη συνέχεια της ακαδημαϊκής πορείας τους το οφείλουν στους δασκάλους και τους καθηγητές τους και του δημόσιου σχολείου, όσο και της βοήθειας που είχαν εξωτερικά και της βοήθειας που είχαν και από εμάς τους ίδιους. Γιατί αν μετρήσω τις εργατοώρες που ήμασταν μαζί τους, είναι ατελείωτες, αλλά 1000 φορές και χαλάλι τους. Όπως 1000 φορές και χαλάλι στα παιδιά μας στο σχολείο. Γι' αυτό και γυρίζω στο πρώτο μου ερώτημα. Είδατε τι σας είπα, εμένα με λένε Μινάρου. Γιατί στα βιβλία μου βάζω Μινάρου Αδάμου. Θα σας δείξω και τα βιβλία. Αδάμος είναι ο σύζυγός μου. Εσείς γιατί φαντάζεστε? Γιατί επιλέγω να βάλω και το συζυγικό? Στην ταυτότητα είναι μόνο Μινάρου. Τι σκέφτεστε? Και πες. Γιατί συνήθως παλιά οι γυναίκες βάζουν το ίδιο των άντρων τους. Παλιά. Μπράβο, έχεις δίκιο. Αλλά δεν είναι αυτός ο λόγος. Γιατί εγώ είμαι μοντέρνα, κυρία. Άρα δεν το κάνουμε. Για σκεφτείτε άλλο λόγο. Τι μπορείτε να φανταστείτε? Ίσως επειδή τα παιδιά σας αποκριστούν κάθε την ψυχή σας και το επίπεδο του συζύγου σας θα έχουν και ο σύζυγός σας και τα παιδιά σας. Στέλνει. Οπότε είναι κάτι πολύ κοντά στη ψυχή σας. Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα. Μπράβο, ρε παιδιά. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο στο που είπες. Είναι ακριβώς. Συγκινούμε τώρα. Συγκινούμε. Είμαι και λίγο εξηγητική. Έχει τόσο έντονη συναίσθηση που το έπιασε τα κέρατα το θέμα. Φοβερό. Μπράβο σας. Άμα λέω εγώ αυτά παιδιά δεν υπάρχουν. Τα παιδιά είναι μια κατηγορία μόνο τους. Είναι αυτά τα σήματα στα παιδιά, τα σήματα από την προβολή όχι μόνο στο μέλλον, αλλά και από την προβολή του φιλοσοφικού χαρακτήρα στα παιδιά εμφανίζονται με τέτοια ενάργεια, με τέτοια καθαρότητα, γι' αυτό μας συγκινούν. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο η νόηση που είναι καθαρή, είναι και η ψυχή. Ειδικά τα μικρότερα παιδιά, τα παιδιά του γυμνασίου, εγώ τα αγαπώ πάρα πολύ. Σε γυμνάσιο, τα 15, τα 20 χρόνια εδώ ήμουν σε γυμνάσιο. Στην Τίνο ήμουν και σε γυμνάσιο, σε λύκειο, σε πάλι. Αλλά τα μικρότερα παιδιά που δεν έχουν δει ακόμα, ξέρετε, στην αγωνία της καριέρας. Γιατί αυτός αποσυντονίζει λιγάκι. Ανάλογα και του χαρακτήρα. Έχουν αυτή την καθαρότητα, άρα περιλαμβάνουν. Άψογα. Λοιπόν, τώρα εγώ βάζω τα βιβλία μου εδώ να τα